Ένα πλάν B, ναι. Όπως ο Βαρουφάκης. Ω, μάγκα. Φούρε μάγκα. Έχω όλα τα πλάνα πιστευτά. Το πλάν B. Φίλε. Ναι, καλά. Έχει παιδιά κρεμάσει ακριβώς έτσι. Μπορώ να πω ότι έχει ζυγιάσει απόλυτα. Χρήστο! Αυτό θα ανέβει YouTube. Κοίτα μια χαρά ο Χρήστος. Απόλυτη ικανοποίηση. Βάλε και τα αργάμιση. Ό,τι έχει βάλε. Τα αργάμιση βάλε Χρήστο, τα αργάμιση. Να σκόνη, κι άλλοι δεν θέλατε σκόνη. Συγχρονιστείτε παιδιά. Συγχρονιστείτε. Όχι ρε. Έλα πάμε. Τώρα το τσιπ κατεβαίνει. Τώρα Θα σου κάνω και ένα αέρα ελίψη πάνω από τώρα. Παιδιά φύγετε να μην έχουμε... Εκατοστάρικα είναι. Πάει είναι βιτόσκασε. Είναι βιτόσκασε. Δεν θα βγει Άξιος. Ο πιο καλός μηχανικός. Ή για πάθαμε. Ή τα πάθαμε, τα πόδια θα πάτε. Τι έχεις να δηλώσεις, κοπελιά? έχω να δηλώσω ότι περνάμε τα καλύτερα. Και τέτοια φωτογράφηση δεν έχει ξαναγίνει. Όχι. Θα το χώσει μέχρι τη μέση. Τόσο καιρό που λες που κάνω και χάρη που κάνω μοντάζ να πούμε, θα τους κόψω μαχαίρι.